Ναι. 2,5 θέλει. Χημείο, ρε. Τι δεν ξέρω μάλλον να δουλεύεις. Έχεις εδώ. Φτάνει αυτό. Να σου πω. Για 250 γραμμάρια. Θα να πάμε στις 500. Άσε φίλε, 4,99. Εγγύεται την τελειότητα. Και τώρα παίζουμε Βάζεις αυτό. το blender. Και μετά. Αυτό μετά, αυτό θα βάλουμε τώρα. Βγάλ' το έξω, βγάλ' το έξω. Ποιο, ναι, Βάλε θέλω στην εδώ. καρδιά μου. Πιάσ' το... Βγάλε εσύ, Αλή. Δεν θα χωρέσει όλο. Λες. Άμα, εντάξει. Θα το βάλουμε στα σκαφάκια. Σιγά σιγά. Περίμενε, Σάι, περίμενε λίγο. Μπα. Μπα, γιατί μετά πάει όλο χαμένο. Σιγά σιγά. Εδώ δεν βάλαμε ταινία, μαλακία. Βλέπεις, εδώ προχωράς, δεν περιμένεις να το καλύψεις, θα το καλύψουμε μετά. Πόσα χέρια δεν ήρθαν. Αυτό τρέχεις δηλαδή. 5. Δεν πιάνει το πρώτο χέρι μου, το έχουν πει. Το τρέχεις γιατί σε γνώνει, κατάλαβες έτσι. Ναι. Πιάνεις ένα στάρι το πρώτο. Μέσα στις γωνίες έφεραμε πώς θέλει με πινελάκι. Έχω φέρει πινέλο. Πέραμε είναι εδώ αποτύπωμα, βλέπεις το αποτύπωμα, εδώ. Το αποτύπωμα. Και δεν θα γίνει σώμα. Το άλλο θα το αφήσω πιο πολύ το τελευταίο. Έλα ρε, μια χαρά είναι, βλέπεις και άλλο χρώμα. Ναι. Τελειώ, αντί να παίρνεις βίντεο, λέω να πιάσω πινέλο.